υποτίθεται ότι ενδιαφέρεται για τα δικαιώματα των γυναικών, ενώ έχει υποβαθμίσει τη Γενική Γραμματεία Ισότητας και έχει συνδέσει τις γυναίκες με το κλασικό ρόλο που μας φορτώνουν της οικογένειας, έχει δημιουργήσει ένα Υπουργείο Οικογένειας και στην ουσία έχει διαλύσει τη Γενική Γραμματεία Ισότητας. Παλεύουμε σήμερα μαζί και με τις μετανάστριες, τις προσφύγισσες και είναι και συναδέλφισές μας. Ενωμένες και ενωμένοι μπορούμε να δώσουμε αυτόν τον αγώνα. Δεν είναι γιορτή, είναι απεργία, ισότητα παντού, σε σπίτι και εργασία. Η πατριαρχία βιάζει και σκοτώνει, στον δρόμο στη δουλειά, ποτέ καμία μόνη. Ούτε δουλειά, ούτε και κυρά, πάντα φεμινίστρια και πάντα αντιφά. Στον δρόμο, να σπάσουμε τον δρόμο, στον δρόμο, να σπάσουμε τον φόβο. Δεν είναι το ποτό, δεν είναι η ανεργία, το χέρι του το σήκωσε η πατριαρχία. Λευτεριά, λευτεριά.